Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε ταχύτατα και πάμε να ολοκληρώσουμε. Δίπλα μου βρίσκεται η εκλεκτή συνάδελφος, επικοινωνιολόγος και δημοσιογράφος και μάλιστα προσφάτως με όλα τα πτυχία στα χέρια, με όλα τα αποδεικτικά στοιχεία, η Έφη Βαλίλα, η οποία γεννημένη στην Καβάλα, στην πανέμορφη, σε μια, κατά την εκτίμησή μου, από τις 4 ωραιότερες πόλεις στον ελλαδικό χώρο. Υπάρχουν 4, κατά την εκτίμησή μου, επαναλαμβάνω, από τις ωραιότερες πόλεις. Μία από αυτές είναι η Καβάλα. Εκεί είναι γεννημένη. Εμείς τη γνωρίσαμε εδώ ξαφνικά γιατί προέκυψε και για δεύτερη φορά και μέρα σήμερα την έχουμε δίπλα μας. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ό,τι σκέφτεσαι για αυτό που έρχεται. Τι έχεις στο μυαλό σου? Τι νομίζεις ότι μας περιμένει? Παραπέμπεις τα πράγματα στο Σεπτέμβριο. Αυτό μου φαίνεται λίγο περίεργο. Ή έχεις πολύ καλύτερες πληροφορίες από μένα? Και στον Οκτώβριο ακόμη. Στην εφαρμογή, στο να παραπέμπω στον Οκτώβριο. Για να είναι ο χειμώνας της κατοχής, σαν να το πηγαίνεις εκεί, ότι θα είναι ο χειμώνας της κατοχής. Δεν το αποκλείουμε. Ναι. Με όλα αυτά, δεν το αποκλείουμε. Δηλαδή, αλλά το προσδιορίσω στον Οκτώβριο, γιατί εκεί θα αρχίσουν να γίνονται αντιληπτά, θα εφαρμοστούν και θα γίνουν αντιληπτά τα μέτρα πλέον. Μα ήδη είμαστε μέσα σε μέτρα. Μα δεν τελειώσαμε 6 χρόνια τώρα μέτρα. Φτωχοποίηση. Από μέρα σε μέρα στο χειρότερο. Ξέρεις τι με τρελαίνει? Τώρα όμως τα χαρακτήρισαν ηφαισιακά. Και μάλιστα σήμερα άκουσα και από τους εταίρους μας, έτσι, τους δανειστές μας, άκουσα ότι δεν θέλουν, λέει, να αποτύχει αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή, πόσο αφελή μπορεί να θεωρούν ένα ολόκληρο λαό ή ακόμη και όλους τους λαούς της Ευρώπης. Δηλαδή, παραδέχονται το λάθος τους ευθέως. Δεν θέλουμε να αποτύχει αυτό το πρόγραμμα. Να προσθέσω, δεν μου επιτρέψεις, και το χειρότερο κατά την εκτίμησή μου, γιατί εγώ έχω τα δικά μου χούγια. Δεν είναι ότι μας ληστεύουν και μας λένε ότι πρόσεξε, από εδώ και πέρα θα αρχίσει η μεγάλη ληστεία. Είναι ότι μας ξεφτελίζουν. Μας ξεφτέλησαν κυριολεκτικά, μας διέσυραν, μας πήραν και τα σόβρακα. Μας βάλανε ακόμη στο τραπέζι να συζητάμε, πρόσεξε, αυτό μόνο οι Γερμανοί το κάνανε πραγματικά στην κατοχή. Πήραν τον ελληνικό χρυσό, τον ελληνικό πλούτο δηλαδή, και τον πήγανε, ή τουλάχιστον όπως προέκυψε δεν έγινε ακριβώς έτσι, αλλά αυτό ήταν ο στόχος και αυτό ήταν ο ρόλος του Χίτλερ. Έπαιρνε τον εθνικό πλούτο όπου και αν πήγαινε, τον μαζεμένο. Ουσιαστικά μας είπαν αυτό και πρόσεξε, και μόνο που το είπανε σημαίνει ότι είναι κάπου στο πρόγραμμα. Κάπου μπορεί να σημάνει το πρώτο σημαντικό πράγμα μιας συγκεκριμένης επόμενης ημέρας. Θα σας πάρουμε από εδώ τον πλούτο ως εγγύηση, πρόσεξε, φτηνή δικαιολογία, ως εγγύηση, για το αν θα προχωρήσετε στο ξεπούλημα του άλλου εθνικού πλούτου. Όσο δεν θα ξεπουλάτε άλλο εθνικό πλούτο, εθνική κυριαρχία, αεροδρόμια, λιμάνια, τέτοια, ναι, θα σας τραβάμε από εκεί και θα σας παίρνουμε το αντίστοιχο. Μιλάμε για φοβερά πράγματα. Αναφέρεσαι στο Λουξεμβούργο, ναι, ναι, τα 50 της, ναι, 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 η οποία εθνική μας περιουσία. Κατέληξε τελικά, λέει, να είναι μισά-μισά. Τι αστεία πράγματα είναι αυτή. Όχι, κατέληξε να μην πάει στο Λουξεμβούργο. Αλλά καθόλου, να μείνει στην Αθήνα. Να γίνει η όλη διαχείριση του ΤΑΙΠΕΔ, ναι, να γίνει από την Αθήνα. Ο, ναι, Γιάννης Γιαννάκης. Αλλά εδώ θα υπάρχει ο τελώνης του Ρωμαϊκού κράτους. Ναι. Έτσι, θα υπάρχει αυτός. Αλλά έχουν καταλήξει εκεί. Και η περιουσία αυτή δεν τη θέλανε ως εγγύηση. Αρχικά είπαν έτσι. Μετά είπαν όχι, ο Σόιμπλε, να εκποιηθεί υπέρ του χρέους. Ναι. Σε κάθαρα πράγματα. Δηλαδή πουλήστε πατρίδα και, ναι, ξεπληρώστε το χρέος. Και λέω άλλο ένα πολύ σημαντικό χαρτί για μας τους Έλληνες, έτσι. Αυτά που οφείλουν οι Γερμανοί σε εμάς. Ουδείς ομιλεί. Καλά, αυτό το ξεχάσαμε. Αυτό το είχαμε σημαία, ναι, το ξεχάσαμε, ναι, πάει αυτό. Τα είπε. Ο Γλέζος τα είπε και στην Ευρωβουλή και τα ξανά είπε και τα ξανά είπε. Ουδείς, τα αυτιά κλειστά. Ο Ι. Κωνσταντοπούλη, πρόεδρος της Βουλής, έχει κάνει μεγάλο αγώνα. Έχει μιλήσει, έχει ξαναμιλήσει. Δηλαδή, πόσα πια χαρτιά πρέπει να έχει μία χώρα όταν πάει σε μία διαπραγμάτευση, Ευγένεια. Και εγώ στέκομαι στο σημαντικότερο όλων που μας δίδει το ελληνικό σύνταγμα, το δικαίωμα του δημοψηφίσματος. Αυτό το όχι, πού είναι? Πώς θα το δικαιολογήσουν στις επόμενες γενιές ή και σε αυτές τις γενιές? Ξέρεις τι λένε οι φοιτητές? Εμάς μας χαρακτηρίζεται τα παιδιά του καναπέ. Μπορεί να μ' ακούνε οι φοιτητές. Η πλειοψηφία λέει ότι εμείς θα σας αποδείξουμε ότι δεν είμαστε παιδιά του καναπέ. Αυτά τα παιδιά
Πού να πάνε τώρα. 75% το όχι στην νεολαία. 75%. Μα ξέρω τι σου λέω. Συντριπτικό. Ό,τι σου λέω, το λέω μέσα από στοιχεία. Έτσι, δεν λέω, δεν ενημερώνουμε τους τηλεθεατές έτσι απλά για να κάνουμε την κουβέντα μας. Όχι, είναι στοιχεία, είναι αληθινά στοιχεία. Δεν είμαστε τα παιδιά του καναπέ. Λένε οι φοιτητές μας. Αυτό πρεσβεύουν τα παιδιά. Ξέρεις τι να το λένε αυτό. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι αυτά τα παιδιά είναι μόνο σε έναν υπολογιστή όλη μέρα. Δεν είναι έτσι. Αυτό που λες εσύ ότι πρέπει να σπείρουμε, έχει πέσει σπόρος. Αυτά τα παιδιά που τους δίδουν και το δικαίωμα να ψηφίσουν από φέτος, έτσι, πριν να κλείσουν τα 18. Δεν το βλέπω αυτό. Ας πάνε σε εκλογές τον Οκτώβριο. Λένε ότι θα πάνε σε εκλογές. Θα κάτσει στο τραπέζι του στο κρεβάτι του προκρούστη αυτή. Λες. Καλά. Τα φοβούνται μετά από αυτά τα ποσοστά. Μετράνε τα πάντα πλέον. Μετράνε τα πάντα έτσι, πλέον. Τη ψήφου του στο δημοψήφισμα. Θέλω να συζητήσουμε και έναν άλλο φόβο, ναι. Γιατί νομίζω ότι είναι ανάγκη να το κάνουμε και αυτό. Αν όλα αυτά υποθέσουμε ότι σπρώχνονται. Υπάρχει ένας αρχισυντάκτης ο οποίος στοιχειοθετεί ένα κοινό δελτίο, απλώς αλλάζουν, όπως εγώ εδώ ποιητικά αναφέρω συχνά πυκνά. Έχουν πρόβλημα πλέον μαζί μας. Έχουν πρόβλημα και πολύ φοβούμε ότι όσοι αντιταχθήκαμε, όχι θα αντιταχθούμε, όσοι τέλος πάντων πήγαμε απέναντι, κάποια στιγμή θα το πληρώσουμε πολύ ακριβά. Δεν το φοβάμαι σαν φόβο, αλλά είμαι βέβαιος ότι τα πράγματα θα καταλήξουν εκεί. Ότι θα χτυπηθούν οι έδρες του όποιου αντίπαλου δέος. Ξέρω. Θα πέσουν κανόνια εκεί πάνω. Από τα αφού σημεία. Χαμογελάνε σήμερα εκείνοι οι οποίοι παρέδωσαν επικοινωνιακά, πρόσεξε, χρησιμοποιώντας τα δικά τους μέσα, παρέδωσαν την πατρίδα, διότι αυτό συνέβη ουσιαστικά. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο πλέον. Δεν το χωράω σε συζήτηση. Ναι. Ξέρω πολύ καλά τι λέω. Αφού αυτοί χαμογελάνε σήμερα, σημαίνει ότι εμείς ιτηθήκαμε. Τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Αυτή η μάχη χάθηκε. Απλώς χαμογελώ επειδή ξέρω πολύ καλά ότι εκείνος που χάνει μία μάχη και είναι Έλληνας, πεισματώνει περισσότερο. Πιστεύεις, Ευγένη, ότι αυτά τα... Η περιφερειακή σταθμή, τα κανάλια, ναι. Που τα τελευταία χρόνια πραγματικά έχουν συμβάλει ώστε να αφυπνιστεί ο κόσμος. Ναι. Το πιστεύω αυτό. Και τα μικρότερα των Αθηνών, έτσι. Έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Πιστεύεις ότι θα σβήσουν αυτές οι φωντές? Ναι. Θα σου απαντήσω. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή, εσύ μπορεί να ομιλήσει λίγο πιο θυμωμένα και λίγο πιο σκληρά. Εγώ, ως δημοσιογράφος, δεν αξιολογώ, δεν κρίνω κάτι το οποίο έρχεται από κάπου μακριά, αφού το βιώνουμε. Δηλαδή, εμείς δεν πρέπει να κάνουμε την κριτική μας, δεν πρέπει να αξιολογούμε αυτά που λένε και αυτά που πράττουν οι κυβερνώντες. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Ναι, να έρθουμε άλλο. Να τους χαϊδέψουμε τα αυτιά τώρα, δεν λέμε κάτι το οποίο... νομίζω ότι το 80% των Ελλήνων αυτή τη στιγμή, εδώ έχουν πάρει θέση μεγάλες κυρίες. Αγαπητή μου Έφη, εγώ δεν μένω σε αυτό. Έτσι. Που θα κάνουμε κατά συνείδηση. Εγώ λέω πλέον ότι δεν θεωρούμεθα πλέον, από εδώ και πέρα δηλαδή, δεν θα είμαστε άστους, ας πούνε κι αυτοί κάτι. Ας υπάρχουν κι αυτοί. Αλλά, στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Και θέλω να συζητήσουμε τον φόβο, τον πραγματικό. Τον οποίο θέτω ως εκτίμηση, όχι ως φόβο. Λες να φτάσει εκεί. Πρόσεξε, εκεί θα φτάσει έτσι κι αλλιώς. Η κυβέρνηση. Ποια κυβέρνηση. Μα ξέρεις ποια κυβέρνηση θα έχεις αύριο? Όχι. Μα μόνη της ήδη η κυβέρνηση αυτή έχει οπισθοχωρήσει κυβερνητικά. Ενώ προς την εκπροσώπηση της κοινωνίας. Έχει κάνει πίσω. Πολύ. Ρωτώ, θα υπάρχει αύριο. Αριθμητικά θα είναι αυτή. Σε επίπεδο εσύ προσώπου θα είναι αυτή. Θα σου πω τι φοβάμαι. Φοβάμαι αυτό που ενδεχομένως να αποτελεί το ίστατο μέρος τον επίλογο του σχεδίου. Και το λέω όσο μπορώ πιο μεγαλόφωνα. Γιατί μπορεί όντως να μην υφίσταμε κάποια στιγμή. Λέω λοιπόν, το σχέδιο έχει ως εξής. Τους μαζέψαμε τώρα όλους. Κάποτε κάναμε πολιτική στη βάση της πολιτικής διαίρεσης. Λέγαμε δικοματισμό στην Ελλάδα. Φάτε εσείς, μετά από 4 χρόνια θα τρώτε εσείς. Βάλτε εσείς τους χαχόλους στο ελληνικό δημόσιο, βάλτε μετά από 4 χρόνια εσείς τους δικούς σας χαχόλους. Για να έχουμε τελικά αυτό που λέμε. Ισορροπία. Μικρή μεγάλη στρατή Παντελεήμονα. Λοιπόν, μετά ήρθαμε και μας είπανε, κοιτάξτε τώρα, το μοντέλο λέει ότι επειδή εσείς όντως στην κοινωνία φαίνεστε αποτυχημένοι, αφού το διαχειρίστηκαν όλο αυτό, θα σας φέρουμε εμείς σωτήρες. Μας φέρανε λοιπόν κάτι τύπους, παπαδήμους, ναι, ναι. Σουρνάρες, οι οποίοι κυριολεκτικά ήταν η επίσημη είσοδος της τράπεζας
στην πολιτική. Ήταν η επίσημη είσοδος. Συνέβαινε, πάντα υπήρχε, παίζανε το παιχνίδι του στο Βρώμικο, αλλά επισήμως, δια των αντιπροσώπων τους φανερά και κοινοβουλευτικά, μας συνέβη έτσι. Τους φέρανε μέσα. Μετά είπανε, θα πάμε σε εθνική ενότητα, αυτό είναι το σχέδιο της επόμενης ημέρας, το ξεκινήσαμε ήδη, το βιώνουμε. Γιατί πρέπει αυτή η κοινωνία να καταλάβει και σ' αντιδράσει όσο νουπο όπως αυτή η θεωρεί, να καταλάβει ότι όλοι αυτοί είναι ένα. Αυτό σύσομαι. Θα είναι η ταφόπλακα της ψυχολογίας της κοινωνίας. Αυτό βιώνουμε τώρα, αυτές τις ώρες. Και κυρίως αν ψηφιστούν τα μέτρα, μετά η κοινωνία θα έχει μέσα της μία ταφόπλακα και θα λέει ρε εσύ, είναι δυνατόν να μας βγήκαν όλοι οι ίδιοι. Όλοι. Τώρα υπάρχει όμως η επόμενη μέρα. Αυτή στην οποία βγαίνει ένας πραγματικά νιώθοντας όλη την αδικία σε βάρος του, να αντιδράσει, διότι ακόμα δεν πέθανε. Αυτό, κατά την εκτίμησή μου, είναι ο επίλογος. Εκεί λοιπόν οι σωτήρες του αέρος, έτσι τους λέω εγώ, γενικώς την κατεφημισμό δημοκρατία, τη γιαλατζιαστική δημοκρατία, τη λέω οι σωτήρες του αέρος, θα παραδώσουν για μια φορά ακόμη στους σωτήρες του γύψου. Δεν σου φαίνεται τόσο περίεργο μια συγκεκριμένη πολιτική, να τη χαρακτηρίσω έτσι, παράταξη, όλο αυτόν τον καιρό είναι απούσα, δήθεν φυλακισμένη ή τέλος πάντων ναι φυλακισμένη, αλλά για συγκεκριμένους και πολύ βαθείς λόγους. Δεν σου φαίνεται γιατί ακόμη υπάρχει μια πολιτική δύναμη στην οποία δεν προσέτρεξε συλλήβδην και στην ολότητά του ο αδικημένος ελληνικός λαός. Λοιπόν, εκεί εστιάζω το τραγικό, τον τραγικό επίλογο. Ναι. Εκεί φοβάμαι, και το λέω δημόσια, εδώ είμαστε, ότι θα έχουμε τον αδελφό εναντίον του αδελφού. Μέχρι να το καταλάβουμε, μάλιστα, θα έχει νικήσει η ανάγκη μας να εκδικηθούμε κάποιους. Συνέβη ξανά. Έτσι μας οδηγήσανε και στην τελευταία επταετία. Και πολύ νωρίτερα, με τις ίδιες μεθόδους, καταλήγανε την κοινωνία να πηγαίνει στο άκρον, γιατί πλέον είχε συχαθεί το μέσον, ή αν θέλεις το κέντρο, για να το θέσω σωστά. Αυτός είναι ο φόβος μου, αγαπητοί μου, κανένας άλλος. Ναι. Πιστεύω όμως καταληκτικά, για να περάσω και τους φόβους μου, ότι αυτή η κοινωνία δεν είναι πλέον η κοινωνία των προηγούμενων δεκαετιών. Ότι αυτή η κοινωνία έχει οριμάσει, απέδειξε και απέναντι στη στάση της, όχι μόνο με το δημοψήφισμα, κυρίως εκεί όπου πήγε, βέβαια, στην ουρά, απέδειξε ότι ούτε έκτροπα δημιούργησε, ούτε μεταξύ της φαγώθηκε, ούτε τίποτε. Απόλυτη ψυχραιμία. Ναι. Όχι αυτό... για τους προβληματισμούς μπροστά στο ATM, όχι γι' αυτό, αλλά γενικότερα απόλυτη ψυχραιμία. Στο σούπερ μάρκετ, ξέρεις, στην καθημερινότητα, ναι, μας, ναι, όλοι. Συμφωνώ απόλυτα. Μια ψυχραιμία από τους συμπολίτες μας. Έτσι. Οι οποίοι σε αυτή τη φάση πρέπει να πούμε ότι όντως μείνανε χωρίς χρήματα. Δεν είχαν. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν χρήματα καθόλου, τίποτα, ευνηδιάστηκαν. Το γνωρίζω. Γι' αυτό σου είπα ότι νομίζουν ότι ο λαός κοιμήθηκε ή νομίζουν ότι μπορεί να έχει πέσει από πάνω η ταφόπλακα. Δεν το πιστεύω, Ευγένη. Ναι, και εγώ δεν το είναι πιστεύω. Θέμα χρόνου. Μπορεί να πάμε σε εκλογές, έτσι, φημολογείται και κάτι τέτοιο, να πάμε σε εκλογές τον Οκτώβριο. Λοιπόν, αν θα πάμε στις εκλογές, εγώ ένα μόνο φοβάμαι, ότι ό,τι και να ψηφίσει πλέον ο ελληνικός λαός, έχουν δημιουργήσει τα κανάλια, είναι ακριβώς όλοι τους συγκοινωνούν τα δοχεία και βρίσκουν τον τρόπο να σχηματίζουν κυβερνήσεις. Εκείνο φοβάμαι εγώ, Ευγένη. Ναι. Το πάντως... φοβάμαι αυτό. Τώρα, αν θυμώσει πολύ ο κόσμος, δηλαδή κρατήσει το θυμό του σε σχέση με το δημοψήφισμα και ψηφίσει στα άκρα, αυτά που ανέφερες πριν... Φάση θα είναι και αυτή. Είδομε. Ναι. Πάντως θα ξαναπώ ότι έχω πει πολλές φορές στο πρόσφατο παρελθόν ότι προσωπικά εκτιμώ πως δεν θα υπάρξουν άλλες εκλογές σαν αυτές που ξέραμε. Από εδώ και πέρα πλέον είναι δεδομένο το μοντελάκι της δίθεν εθνικής ενότητας των κυβερνήσεων αυτών, ναι, εκ των οποίων οι περισσότεροι δεν θα είναι εκλεγμένοι αιρετοί, διότι δεν θα υφίστανται εκλογές αυτού του τύπου. Θα είναι όλοι διορισμένοι, κράτησε το και αυτό, ναι, του κάτω-κάτω, ναι, μπροστά μας το έχουμε. Έναν λαό τον οποίο τον οδηγούν στην απόλυτη συχασιά απέναντι στις διαδικασίες να εκλέγει αναξιόπιστους και ανθρώπους οι οποίοι του δημιουργούν σοβαρά προβλήματα, εύκολα τον πείθεις ότι δεν του χρειάζονται πλέον εκλογές. Θα βάλουν το λαό να χτυπήσει ο ίδιος τη δημοκρατία. Τη δημοκρατία.
Ο λαός θα το κάνει. Θα συμπληρώσω κάτι. Και εκεί είναι ο φόβος. Το τι θα προκύψει από εκείνη τη διαδικασία. Ναι, θα συμπληρώσω και κάτι εδώ. Από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευγένεια, και αυτό μέσα από πληροφορίες, όχι τώρα, όχι αύριο, αλλά είναι μεθοδευμένο να πάμε σε μία ενιαία κυβέρνηση. Στην Ευρώπη εννοείς? Έτσι, στην Ευρώπη. Όχι αυτού του τύπου, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που ξέρουμε. Αυτοί δεν μπορούσαν να κάνουν ενιαίο ταμείο, θα κάνουν κυβέρνηση. Ναι, αλλά κάποια στιγμή, για να άρουν αυτό το δικαίωμα της δημοκρατίας, μπορεί να μας οδηγήσουν να εκλείψουν όλα αυτά και σταδιακά να βλέπουμε γιατί οι κυβερνήσεις, γιατί είναι κόστος στα πλαίσια της λιτότητας, στα πλαίσια, ας πούμε, της ανάπτυξης, της αηφόρου ανάπτυξης, όπως πρεσβεύει η Μέρκελ. Εκεί να μην μας φανεί περίεργο, γιατί αυτοί τώρα σχεδιάζουν και κάνουν πράξη μετά από μία δεκαετία. Λίγο έβαλες. Λίγο έβαλα. Μετά από 40-50 ναι. χρόνια. Και αυτό το φοβάμαι, Ευγένη. Οι Γερμανοί ότι πλέον θα εκλείψουν αυτό. Και οι κυβερνήσεις, όχι μόνο η δική μας κυβέρνηση, οι κυβερνήσεις όλων των κρατών που έχουν ενταχθεί μέσα σε αυτή ναι. την Ένωση. Αυτή εάν βέβαια όπως... επιβιώσει. Γιατί αυτή κάποιοι βέβαια κάζουν... έτσι όπως μας την περιγράφεις είναι η νέα τάξη. Η νέα τάξη, μα αυτό. Ναι. Η νέα τάξη έτσι σχεδιάζει η Ευγένεια. Σχεδιάζει τώρα και πραγματοποιεί σε βάθος δεκαετίας, εικοσαετίας. Ναι. Η δεκαετία είναι το λίγο, όπως είπες. Γιατί αυτά που βιώνουμε τώρα δεν τα βιώσαμε εν μία νυχτή, ούτε μέσα στην είχαν σχεδιαστεί στην τελευταία πενταετία και τα βιώσαμε αμέσως. Υπήρχε μία σειρά, μία πορεία, σταθερή πορεία. Από την είσοδό μας στο ευρώ, από μία σταθερή πορεία και οδηγηθήκαμε εδώ. Από την πτώχευση της Lehman Brothers, που τώρα μας λένε σε εμάς, διεκδικήστε από τη Lehman Brothers τη φούσκα του δημόσιου χρέους, του ελληνικού. Δηλαδή, δεν ξέρεις, βγάζουν διάφορα. Το αιτιολογούν με παντίους τρόπους. Ναι. Το θέμα είναι το εμείς. Το θέμα είναι το εμείς και το θέμα είναι αν τελικά... Κι εγώ στέκομαι στο όχι, Ευγένη. Γιατί το όχι που έγινε ναι, χωρίς να θεωρούμε εγώ απέναντι από την Ευρώπη ή απέναντι από το ευρώ. Εγώ πάντως δηλώνω αλλά... δημοσία ότι είμαι απέναντι από περίμενα. Αυτήν την Ευρώπη. Δηλώνεις απέναντι. Ναι. Το δηλώνω δημόσια. Εγώ λέω... Δηλαδή μην πάρω τα λόγια μου μετά πίσω. Αν η Ευρώπη είναι η Ευρώπη με εκβιασμούς, με το μαχαίρι στο λαιμό, με το πρόσεξε καλά γιατί δεν έχεις άλλο περιθώριο, με το δώστα όλα γιατί αλλιώς σε περιμένει κακό τέλος. Σε καμία περίπτωση. Δεν είμαι ανώμαλος για να θέλω μια τέτοια Ευρώπη. Όχι. Τέλος. Σου λέω και πάλι επανέρχομαι ότι εμείς ψηφίσαμε. Σε αυτό το όχι. Σε αυτό το όχι. Θέλουμε την Ευρώπη με την ιδέα που ξεκίνησε η Ευρώπη. Ναι. Έτσι. Με αυτό το όχι έπρεπε που είχαμε φτάσει προ δύο εβδομάδων σε ένα σημείο των 12 δις μέτρα. Με αυτό το όχι έπρεπε να πάμε και να ζητήσουμε 5 το πολύ. Αποφάνθηκε ο ελληνικός λαός. Ούτε αυτό κάναμε, Ευγένη. Ναι, τίποτε δεν κάναμε. Ούτε αυτό κάναμε. Το αυτονόητο, έτσι. Το ναι. αυτονόητο. Πολιτικά το αυτονόητο. Σε ό,τι έχει να κάνει με την υγιή ανάγνωση, γιατί τώρα έχουμε χαθεί. Είμαστε στον απόλυτο κεμπελισμό. Μα ποιος ήταν ο λόγος. Έχουμε χαθεί. Μην το ψάχνεις. Μα ξέρουμε τις απαντήσεις της. Ξέρουμε του αποτελέσματος πλέον. Απλώς τώρα η τελευταία ελπίδα, γιατί λέει η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Περιμένουμε σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Κάποιοι ναι, να βγουν εκεί μέσα και να πούνε όχι. Άλλα είπαμε και αυτό δεν γίνεται. Απλά πράγματα. Τώρα οι κερδοσκόποι και οι καημένοι που κλαίγονται, οι επιχειρηματίες. Ρε κακομύριδες. Είναι δυνατόν με τα μέτρα που γνωρίζετε μέχρι τώρα και γνωρίζετε ότι θα συνεχιστούν προστιθέμενα, είναι δυνατόν να μιλάτε ακόμη για την αγωνία του επιχειρηματία? Μα δεν υφίσταται. Τι τελειώσανε την επιχείρηση. Την καθαρίσανε. Πάει ο ιδιωτικός τομέας όπως το γνωρίζαμε. Και εσύ ακόμα κλαίγεται. Και κάποιοι χειροκροτούσαν, λέει, σήμερα πήγαμε στη συμφωνία. Ποια συμφωνία, ρε? Η συμφωνία θα δώσει στις τράπεζες για να παίξουν πάλι το γνωστό παιχνίδι και κατά δεύτερο λόγο θα μοιράσουν λίες. Αυτό θα κάνουν. Είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή, μερικές φορές, βέβαια θα μου πεις, ο καθένας έχει τα όπλα του και χρησιμοποιεί εκείνους που θα πούνε τα δικά του. Κάτι τέτοιο γίνεται. Κοίταξε, επειδή... Ευγένη, αυτό επειδή το ανέφερες και δεύτερη φορά στη διάρκεια της συνομιλίας μας, εγώ πιστεύω ότι η πλειοψηφία, είμαι σίγουρη, όχι απλό το, είμαι απόλυτα βέβαιη, ότι η πλειοψηφία των βουλευτών που έδωσε το OK για τη διαπραγμάτευση, οι ίδιοι άνθρωποι ένα μικρό ποσοστό
να μην συμφωνήσει και στα νέα μέτρα. Έστω, γιατί τώρα, τα ξέρανε. Το ένα μικρό ποσοστό δεν έχει σημασία ότι τα ξέρανε. Τα ξέρανε. Τα ξέρανε, πιστεύανε. Εννοείς τώρα στο διατάφτα τι θα πράξουν. Ναι, στο διατάφτα. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Και να του πω και κάτι ακόμη. Στο πω τώρα, γιατί κάποιοι έτσι παλαιοκομματικοί, κάποια. Τώρα μην αρχίσω να λέω εκείνα που τέλος πάντων τα αποφεύγω ακόμη και όταν ιδιωτεύω. Κάποιοι από εκείνους τους υπηρέτες του παλαιοκομματισμού, εκείνα τα θρασίμια, εκείνοι βγήκανε τώρα και λένε τώρα σας θέλουμε, σε εμάς το λένε, να δούμε θα πάτε τώρα στους βουλευτές τους σημερινούς να τους πείτε ότι αν ψηφίσετε είστε ανεπιθύμητοι στον τόπο σας. Φυσικά και είμαι ένας από αυτούς. Δεν ξέρω πού αναφέρεστε και ποιους προκαλείτε. Είμαι ένας από εκείνους που πάντα θα πηγαίνουν σε εκείνους που σε υψηλό βαθμό σημείο αποφασίζουν για την τύχη μου και δεν αποφασίζουν με τον καλύτερο τρόπο. Τώρα, αν κάποιοι θέλουν να σώσουν την Ευρώπη της επιχείρησης, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Είναι ο δικός τους αγώνας. Εμείς είμαστε με την Ευρώπη, όπως την είπαμε, των αξιών, που παραπέμπει σε πράγματα που τα καταλαβαίνουμε ανθρωπίνως καλύτερα, που μας αξίζουν περισσότερο, που τέλος πάντων αδερφέ μέσα στις ατέλειές μας και μέσα στα λάθη μας και δεν ξέρω σε τι άλλο μας έχουν φορτώσει, μπορούμε να τα διαχειριστούμε με τον καλύτερο τρόπο και να υπάρχει εκεί κοντά και μια σημαία η οποία θα είναι και θα εννοείται ότι είναι ελληνική, να τη βλέπουμε όλοι. Όχι απλώς να τη βάζουμε τώρα σαν συμπλήρωμα δίπλα στην ευρωπαϊκή. Από πού και ως που υφίσταται αυτή η σημαία. Από το ότι υπήρξαμε εμείς όλοι με τις εθνικές μας υποστάσεις. Και είπαμε κάποια στιγμή, ναι, αδερφέ, να ενωθούμε. Να κάνουμε τέλος πάντων ένα κοινό πράγμα. Τελικά κοινοβούλιο δεν κάνανε. Κάνανε μια νομισματική ένωση, κάνανε δηλαδή ένα κοινό ταμείο. Που το ταμείο έτσι κι αλλιώς οι ταμείες το ελέγχουν. Αυτοί το διαχειρίζονται και παίρνουν εντολές απευθείας από τους μεγάλους. Εμείς ποτέ δεν ήμασταν γιατί δεν μας αφήσανε να είμαστε. Και εμείς το δεχτήκαμε δυστυχώς πολιτικά, να μην είμαστε ποτέ μεγάλοι. Και τώρα μου λέει, ξέρεις, αυτό είναι η Ευρώπη. Ποιος το είπε ότι αυτό είναι η Ευρώπη και εγώ είμαι υποχρεωμένος αυτό να το δεχθώ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Ήταν μια βαλβίδα εκτόνωσης. Αυτό βέβαια δεν μας βοηθάει πάντα, γιατί πρέπει να κρατήσουμε δυνάμεις. Τα περίεργα είναι μπροστά. Έτσι. Τα θλιβερά είναι μπροστά, αλλά μπροστά είναι και τα αξιόμαχα. Είναι αυτό που είπαμε. Δύσκολα είναι μπροστά. Έτσι. Γιατί οι λύσεις που δόθηκαν ευγένεια κατά τους κυβερνώντες, εντός και εκτός, είναι λύσεις εις βάρος του λαού. Ναι. Έχω γράψει κάτι περίεργα πράγματα. Θα βρούμε την ευκαιρία, τα διαβάσουμε όταν θα έρθει η ώρα. Γιατί κάθε μέρα είναι μια άλλη ώρα. Είναι μια άλλη ανάγκη, είναι κάτι εντελώς νέο. Ας ελπίσουμε, όχι πλέον φρούδες ελπίδες, ας ελπίσουμε ότι θα είμαστε αξιότεροι των περιστάσεων. Αυτό. Τίποτε περισσότερο, τίποτε λιγότερο. Μπορώ αγαπητή να συμπληρώσω μου, ευχαριστώ κάτι, πολύ. Ευγένεια. Ναι. Έχει όμως και πορεία όλο αυτό και από τους λαούς της Ευρώπης, γιατί και τα κοινοβούλια αυτών πρέπει να ψηφίσουν υπέρ της χρηματοδότησης, έτσι. Δηλαδή δεν είναι όλα ένα στρωμένο χαλί, κλείσανε τη συμφωνία και προχωράμε. Όχι, είναι τακτοποιημένα ως προς αυτό. Είναι θεωρείς ότι είναι. Ας πούμε, μα δεν υπάρχουν κυβερνήσεις ελεύθερες, είναι μεδανιστές. Αυτό προσπάθησα να πω. Ότι το παιχνίδι είναι χαμένο από χέρι και κάποιοι οι οποίοι στοχοποιήθηκαν, επειδή μίλησες για καμένο, ο καμένος είναι καμένος από χέρι. Ή έτσι κάνει ή αλλιώς. Γι' αυτό είπαμε, κράτα ψηλά τη σημαία. Έτσι κι αλλιώς είσαι αντιευρωπαϊστής. Σε έχουν σημαδέψει. Αύριο, το λέω με τα βεβαιότητα αυτό εδώ πέρα, αύριο θα ζητήσουν το κεφάλι του. Θα τον διώξουν έτσι κι αλλιώς. Διότι τους είπε πολλά. 3 χρόνια τους έσυρε πάρα πολλά. Δεν είναι δυνατόν να πιστεύει, μιλώ για τον πάνω τον καμένο τώρα, ότι αύριο θα είναι στα πράγματα όπως ήξερε. Θα τον κυνηγήσουν ανελέητα. Οπότε τι απομένει, αξιοπρέπεια, για να είμαστε και στην επόμενη μέρα. Όχι με το στενό μυαλό του πολιτικού, ο οποίος θέλει να συνεχίσει να υπάρχει. Όχι. Τώρα μας αξιώνει οι περιστάσεις. Υπάρχει ανάγκη να προσδιοριστεί πάλι ένα αντίπαλο δέος. Το οποίο θα είναι για την πατρίδα, για την κοινωνία που πνέει τα λύση.